ένα δικό μας κορίτσι, όταν λέω δικό μας κορίτσι, εννοώ απόλυτα δικό μας κορίτσι, η Γιώτα Φώτου, που είναι Θεσσαλή, με καταγωγή από την Καρδίτσα, αλλά μεγαλωμένη στην Λάρισα, έρχεται στην πόλη που μεγάλωσε και αγάπησε, στην Λάρισα, απόψε με το νέο της βιβλίο, «Στις Καρυδιά στο Νίσκιο», με πρώτη έκδοση στα 8.000 αντίτυπα. Μπράβο, κυρία Φώτου. Ευχαριστώ πολύ. Σήμερα το βράδυ παρουσιάζεται στις 8 στο Χατζηγιάννιο το βιβλίο σας. Ναι, από την Αντιδημαρχία Πολιτισμού της Λάρισας, τη Δημοτική Βιβλιοθήκη και το Πολιτιστικό Κέντρο Εκπαιδευτικών του Νομού Λάρισας. Πάμε να το ξεφυλίσουμε λίγο αυτό το βιβλίο. Γιατί η καρυδιά έχει βαρύ ίσκιο. Το ξέρουμε όλοι. Όπως και η ζωή μερικές φορές. Έτσι. Για ελάτε να μας τα πείτε. Για κάποιους, όχι για όλους. Τι γίνεται σε αυτό λοιπόν το βιβλίο. Από το τίτλο. Είπαμε ότι η καρδιά έχει βαρύ ίσκιο και προσυδειάζει λίγο στη ζωή μερικές φορές που μπορεί να έχει βαρύ ίσκιο και εμείς σήμερα ζούμε κάτω από βαρύ ίσκιο. Δώστε μας λίγο full screen την κυρία Φώτου. Ναι. Η ιστορία θα μπορούσα να πω ότι είναι κοινωνική, θα μπορούσα να την πω και ερωτική, αφού περιγράφει τη ζωή ενός ζευγαριού και με τη ζωή αυτού του ζευγαριού και των οικογένειών τους, βλέπουμε γεγονότα που συνέβαιναν στο πρώτο ήμιση του περασμένου αιώνα, μέχρι το 1958. Βαρύς ίσκιος εκείνη την εποχή, ιδιαίτερα βαρύς, με πολέμους, με εμφυλίους, με πτωχεύσεις, με οικονομική δυσχέρεια. Δυστυχώς, δείχνει να μοιάζει σαν την σημερινή μας εποχή, ωστόσο τότε ήταν χειρότερα. Μέσα λοιπόν από αυτή την ιστορία των δύο ηρώων μου, προσπαθώ να φέρω να πω στους αναγνώστες ότι υπήρξαν άνθρωποι οι οποίοι έζησαν και σε χειρότερες εποχές, ωστόσο έστω και με προβλήματα, έστω και με δυσκολίες, έστω και με σκιές, κατάφεραν να συνεχίσουν τη ζωή τους, να πάνε μπροστά. Αυτό έχετε τοποθετήσει την ιστορία σας και στην Ευρυτανία, τη γειτονική μας Ευρυτανία και στον Καναδά, έτσι. Ναι, την τοποθέτησα στην Ευρυτανία. Θα μπορούσε να είναι σε οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδας. Ωστόσο, η Ευρυτανία εκείνον τον καιρό ήταν ιδιαίτερα ευάλωτη και από ιστορικά και από πολιτικά γεγονότα. Γι' αυτό την έβαλα και επιπλέον επειδή κατάγομαι από τα ορεινά της Καρδίτσας, έχω μεγάλη σχέση με, με αυτόν τον χώρο και μπορώ να τον περιγράψω. Έχω ακούσματα, έχω εμπειρίες από αυτά που έγιναν εκείνον τον καιρό. Και στον Καναδά. Το βιβλίο στοχεύει στη μετανάστευση. Εκείνη τη μετανάστευση. Δυστυχώς τώρα ζούμε μια νέα μετανάστευση κάτω από διαφορετικές συνθήκες, ωστόσο και τούτη είναι μετανάστευση και νέοι αναγκάζονται να φύγουν. Περιγράφω λοιπόν πέρα από τη ζωή στην Ευρυτανία και τα αίτια τα οποία έστελαν κόσμους στον Καναδά και σε άλλα μέρη του εξωτερικού, περιγράφω και τη ζωή αυτών των μεταναστών που δεν ήταν πάντα ρόδινη, ήταν δύσκολη. Οι άνθρωποι εκεί δεν βρήκαν τη γη της επαγγελίας, προσπάθησαν, έκαναν λάθη, έπεσαν, ξανασηκώθηκαν, άλλοι τα κατάφεραν, άλλοι δεν τα κατάφεραν. Περιγράφω λοιπόν και τη ζωή των μεταναστών. Μέσα από αυτόν τον έρωτα που λέγαμε. Ποιοι μιλούν για το βιβλίο σας απόψε στις 8 στο Χατζηγιάννιο, κυρία Φώτου. Ο Γιώργος Τράντας μιλάει για το βιβλίο μου, δημοσιογράφος, συνάδελφός σας. Και μιλάει επίσης και ο Γιάννης ο Κεφαλάς, ο οποίος είναι ένας νεαρός οικονομολόγος, αντιπρόσωπος του κινήματος Book Sharing στη Λάρισα, ό,τι είναι με το βιβλίο είναι καλό και το στηρίζουμε. Έτσι. Και αποσπάσματα διαβάζει η Ολυμπία Καλαμπαλίκη, που είναι ψυχολόγος. Και έχετε και μουσική πλαισίωση της εκδήλωσης, πολύ καλή επιτυχία. Ερεσιτέχνες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στις Καρυδιάς στο Νίσκιο από τις εκδόσεις του Ψυχογιού, απόψε στις 8 στο Χατζηγιάννιο η παρουσίαση του βιβλίου. Γεια σας, κυρία Φώτου. Καλά κάνετε και το δείχνετε εσείς. Το έχω δείξει και εγώ. Το δείξαμε και full screen. Να, αυτό είναι το εξώφυλλο του βιβλίου. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Γεια σας.